Γεια σας. Θα ξεκινήσω μια προσπάθεια προετοιμασίας χημείας Γ' Λυκείου για τις πανελλαδικές εξετάσεις του 2025. Αυτή θα γίνεται στο κανάλι μου, βλέπετε τη διεύθυνση και θα στηρίζετε τα βιβλία μου των εκδόσεων Πατάκης. Οι ερωτήσεις θεωρίας και οι ασκήσεις, οι οποίες ουσιαστικά θα καλύψουν όλη την ύλη, θα εξετάζουν θέματα ώστε να γίνει πλήρως κατανοητή ύλη της χημείας και θα στηρίζετε στα βιβλία μου των εκδόσεων Πατάκης. Θα γίνεται εβδομαδία από τον Ιούνιο μέχρι πριν τις πανελλαδικές εξετάσεις, κάθε Κυριακή στις 12 στο κανάλι μου. Θα ξεκινήσουμε από την εξέταση του κεφαλαίου 6 που αφορά την ηλεκτρονική δόμηση και τον περιοδικό πίνακα, σύμφωνα με την ύλη που είχε καθοριστεί και φέτος για τις πανελλαδικές εξετάσεις. Ας ξεκινήσουμε από την ενότητα την πρώτη που αφορά το τροχιακό συμφατικούς αριθμούς και ας εξετάσουμε το πρώτο κομμάτι, το ατομικό πρότυπο του Bohr. Θα ασχοληθούμε με την ερώτηση 611, σελίδα 448. Στο πρώτο ερώτημα μας δίνεται η ενέργεια ενός ηλεκτρονίου και μας ρωτάει σε τι κατάσταση βρίσκεται. Γνωρίζουμε ότι σύμφωνα με το πρότυπο του Bohr η ενέργεια δίνεται από τη σχέση ει ίσον ε1 προς νη τετράγωνο. Άρα, σύμφωνα με την εκφώνηση, η ενέργεια του ηλεκτρονίου είναι ε1 προς 16, το οποίο θα είναι ίσο με το ε1 προς νη τετράγωνο. Άρα, από εδώ προκύπτει ότι το νη τετράγωνο ίσο με 16, άρα το νη ίσον 4. Επομένως, μπορούμε να απαντήσουμε ότι το ηλεκτρόνιο βρίσκεται σε διαγερμένη κατάσταση στην τροχιά νη ίσον 4 που είναι η N, άρα είναι στην τρίτη διαγερμένη τροχιά. Στο β' ερώτημα μας ρωτάει τι πρόκειται να συμβεί στο ηλεκτρόνιο. Σύμφωνα με την θεωρία, το ηλεκτρόνιο θα παραμείνει ελάχιστα και θα επιστρέψει στη θεμελιώδη που είναι η νη ίσον 1 η K, είτε απευθείας είτε με διαδοχικές μεταβάσεις, όπου σε κάθε μετάβαση θα έχουμε εκπομπή φωτονίου κατάλληλης συχνότητας. Στην τρίτη ερώτηση έχουμε να απαντήσουμε σε πόσες διαφορετικές γραμμές θα έχουμε στο φάσμα εκπομπής και να το σχεδιάσουμε. Στο φάσμα εκπομπής η κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε συγκεκριμένη συχνότητα. Άρα, θα έχουμε τόσες γραμμές όσες και οι διαφορετικές
συχνότητες. Άρα από την ίσον 4, οι διαφορετικές συχνότητες έχουν να κάνουν με τις διαδρομές. Από την ίσον 4 στην ίσον 3, από την ίσον 4 στην ίσον 2, από την ίσον 4 στην ίσον 1. Πάμε τώρα ουσιαστικά στην τρίτη. Από την ίσον 3 να πάμε στην ίσον 2, από την ίσον 3 να πάμε στην ίσον 1 και τέλος από την ίσον 2 να πάμε στην ίσον 1. Άρα έχουμε ουσιαστικά 6 διαφορετικές F, άρα 6 γραμμές. Δεν συγχαίουμε τις διαδρομές που μπορεί να έχουμε από την ίσον 4, γιατί διαφορετικές διαδρομές μπορεί να περιέχουν και την ίδια συχνότητα. Ισχύει ότι η ενέργεια του φωτονίου είναι ίσον με το ΔΕ ίσον H επί F. Επίσης γνωρίζουμε ότι μεταξύ δύο διαδοχικών σταθμών, όσο πιο μακριά είμαστε από τον πυρήνα, τόσο πιο μικρή είναι η ενέργεια. Άρα ε2 μείον ε1 μεγαλύτερο από το ε3 μείον ε2, μεγαλύτερο από το ε4 μείον ε3 και ούτω καθεξής. ε5 μείον ε4, ε6 μείον ε5, μεγαλύτερο από το ε7 μείον ε6 και αυτό το λαμβάνουμε υπόψη όπως θα δούμε παρακάτω στο σχεδιασμό των δυνατών μεταβάσεων. Άρα λοιπόν έχουμε ότι το F4.3 είναι μικρότερο από το F3.2, μικρότερο από το F2.1 και προφανώς το F2.1 μικρότερο από το F3.1, μικρότερο από το F4.1. Επομένως, θα πρέπει ουσιαστικά να δούμε τι γίνεται με την συχνότητα 4.2. Άρα από το 4 στο 2 έχουμε ότι το ε4 μείον ε2 είναι ίσον με ε1 προς 16 μείον ε1 προς 4, άρα είναι μείον 3 ε1 προς 16. Και το 2,1 είναι ε2 μείον ε1 ίσον ε1 τέταρτα μείον ε1 ίσον μείον 3 ε1 προς 4. Άρα από εδώ καταλαβαίνω ότι το δέλτα ε από το 4,2 είναι μικρότερο από το δέλτα ε 2,1. Άρα λοιπόν μπορώ να πω ότι το F4.2 είναι μικρότερο από το F2.1 και προφανώς το F4.3.2 είναι μικρότερο από το F4.2. Άρα η ζητούμενη διάταξη είναι F4.3 μικρότερο από το F3.2, μικρότερο από το F4.2, μικρότερο από το F2.1, μικρότερο από το F3.1, μικρότερο από το F4.1. Άρα μπορούμε να σχεδιάσουμε ουσιαστικά το αντίστοιχο φάσμα εκπομπής στην περίπτωση αυτή και να διατάξουμε ουσιαστικά θα έχουμε τόσες γραμμές όσες και οι συχνότητες. Άρα λοιπόν εδώ είναι η πρώτη γραμμή θα είναι το 4,1, η επόμενη γραμμή θα είναι το 3,1, η επόμενη θα είναι το 2,1, η επόμενη θα είναι 4,2, η μικρότερη το 3,2 και ακόμα μικρότερη είναι το 4,3. Και έτσι λοιπόν απαντήσαμε στην ερώτηση να σχεδιάσουμε το αντίστοιχο φάσμα εκπομπής στην περίπτωση που το ηλεκτρόνιο του ατόμου του υδρογόνου βρεθεί στιγμία στην διαγερμένη κατάσταση
νήσον 4. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση, την 6.1.65. Ερώτηση 6.1.65. Έχουμε λοιπόν να δούμε στην α ερώτηση ποιο είναι το μικρότερο μήκος κύματος που αφορά τις αποδιαγέρσεις. Να δούμε ποιες είναι αυτές. Από την ίσον 7 στην ίσον 1. Από την ίσον 5 στην ίσον 1. Και το 3 από την ίσον 2 στην ίσον 1. Γνωρίζουμε ότι η ενέργεια του φωτονίου είναι ίση με το δέλτα ε. Να μην ρισκάρετε στην πολλαπλή επιλογή χωρίς προσπάθεια. Δεν είναι πάντοτε έτσι να τις κοιτάμε και να απαντάμε. Ίσον h επί f, ίσον h προς λάμδα, γιατί έτσι γίνονται πάρα πολλά λάθη. Άρα παρατηρώ λοιπόν ότι όσο πιο μικρό το μήκος κύματος, τόσο πιο μεγάλη ενέργεια. Άρα το μικρότερο μήκος κύματος, το μικρότερο λάμδα θα αντιστοιχεί στη μεγαλύτερη δέλτα ε. Άρα προφανώς σωστή επιλογή είναι η γιώτα, γιατί έχουμε τη μεγαλύτερη διαδρομή από την 7 στην 1. Άρα θα έχουμε τη μεγαλύτερη δέλτα ε και το μικρότερο μήκος κύματος. Στο β ερώτημα ζητάει κατά την αποδιέγηση από την ίσον 5 στην ίσον 1 να βρούμε ουσιαστικά το φωτόνιο το οποίο εκπέμπεται, τι συχνότητα έχει. Όταν έχω μία μετάβαση, σημειώνω πρώτα τη μετάβαση όπως έκανα και μετά υπολογίζουμε το δέλτα ε. Το δέλτα ε είναι ίσον με το ε5 μείον ε1, άρα είναι ίσον με, σύμφωνα με τον τύπο, με ε1 προς 5 στο τετράγωνο μείον ε1, άρα είναι ε1 προς 25 μείον ε1, τα κάνω μόνιμα, άρα το δέλτα ε είναι μείον 24/25 επί ε1. Εάν δεν μας δίνει τις τιμές οι οποίες πρέπει να δίνονται του ε1 ουσιαστικά, αφήνουμε την απάντησή μας με τύπο. Στη συνέχεια λοιπόν, στο δεύτερο βήμα, συνδέουμε την ενέργεια του φωτονίου που είναι ίση με το δέλτα ε με τη συχνότητα που είναι h επί f, άρα αντικαθιστούμε το δέλτα ε μείον 24/25 του ε1 ίσον h επί f ή νη, όπως το έχει το σχολικό βιβλίο και στα περισσότερα βιβλία στο εξωτερικό με νη τη συμβολίζουν. Άρα συνεπάγεται ότι το f είναι ίσον με μείον 24 ε1 προς 25 φορές τη σταθερά του Max Planck. Και επομένως κοιτάμε και βλέπουμε ότι η σωστή απάντηση είναι η γιώτα. Πάμε λοιπόν στην επόμενη ερώτηση, που είναι η 6.1.72. Ερώτηση 6.1.72 στη σελίδα 430. Εδώ ουσιαστικά μας δίνει την ενέργεια οδυσμού όπως ήθιστε να τη δούμε, θα δούμε και παρακάτω να τη δίνουν οι χημικοί σε κιλοτζάουλ ένα μόλ. Όμως να θυμάστε, για το νάτριο η ενέργεια πρώτου ιοντισμού είναι 495,8 κιλοτζάουλ αναμόλ, που αφορά το άτομο του νατρίου.
Όμως όταν θέλουμε να μπλέξουμε μέσα τη συχνότητα του φωτός, θα πρέπει να δουλέψουμε για το ένα άτομο και όχι για το ένα μόλ ατόμων. Άρα θα πρέπει να κάνουμε αναγωγή αυτής της ενέργειας ανά άτομο, οπότε έχουμε για τον ιοντισμό ενός μολ που είναι ίσο με τον αριθμό του Αβογκάντρο άτομα νατρίου, απαιτούνται 495,8 επί 10 στην τρίτη για να το κάνουμε τζάουλ. Για το ένα άτομο νατρίου, πόσα απαιτούνται? Οπότε έχουμε χ ίσον 495,8 επί 10 στην τρίτη επί 1 προς τον αριθμό του Αβογκάντρο. Αντικαθιστούμε 495,8 επί 10 στην τρίτη προς 6,02 επί 10 στην 23η και χωρίς να κάνουμε ιδιαίτερες πράξεις 495,8 προς 6,02 επί 10 στην μείον 20 τζάουλ. Αυτή αφορά την ενέργεια ιοντισμού για το ένα άτομο, άρα θα ισχύει ότι η ενέργεια ιοντισμού για το ηλεκτρόνιο ενός ατόμου είναι ίση με το ΔΕ ίσον H επί F και αντικαθιστούμε 495,8 προς 6,02 επί 10 στη μείον 20 ίσον 6,63 επί 10 στη μείον 34 επί F. Άρα η τιμή της συχνότητας θα είναι 495,8 προς 6,02 επί 6,63 επί 10 στην 14η. Το πάνω είναι κοντά στο 500 και το άλλο είναι κοντά στο 6,36 περίπου στο 40, είναι 500 περίπου προς 40 επί 10 στη 14η. Άρα μπορώ να πω ότι το F είναι ίσον περίπου με το 1,25 επί 10 στη 14η Hz. Άρα σωστή πρόταση είναι η γάμα. Πάμε τώρα να δούμε την επόμενη ερώτηση που είναι η 6.1.135. Ερώτηση 6.1.135. Είμαστε στη σελίδα 437. Πάμε λοιπόν να την κουβεντιάσουμε. Στην πρώτη ερώτηση μας ζητάει ουσιαστικά την ενέργεια που απαιτείται για την απομάκρυνση ενός ηλεκτρονίου, του ατόμου του υδρογόνου, την ελάχιστη ενέργεια. Άρα λοιπόν σημειώνω πρώτα τη μετάβαση από την ίσον 1 στην ίσον άπειρο. Οπότε το ΔΕ αντιστοιχεί στο άπειρο μείον ε1. Η ενέργεια ουσιαστικά αναφέρεται ώστε το ηλεκτρόν να φύγει από την έλξη του πυρήνα χωρίς ταχύτητα. Αυτή είναι η ελάχιστη, γιατί αν έχει παραπάνω από αυτή την ενέργεια, η υπόλοιπη θα γίνει κινητική ενέργεια. Οπότε ουσιαστικά μπορώ να πω ότι το ΔΕ είναι ίσον με το 2,18 επί 10 στη μείον 18 τζάουλ και αυτή η ενέργεια προφανώς αφορά το ηλεκτρόνιο ενός ατόμου υδρογόνου. Εάν όμως θέλουμε να βρούμε, όπως μας ζητάει στο Β, να τη μετρέψουμε σε κιλοτζάουλ ανά μολ, θα πούμε λοιπόν ότι για το ηλεκτρόνιο
ενός ατόμου υδρογόνου απαιτούνται 2,18 επί 10 στη μείον 18 επί 10 στη μείον 3 για να το κάνω κιλοτζάουλ. Άρα για τα ηλεκτρόνια ενός μόλ ατόμων που είναι ίσα με τον αριθμό του Αβογκάντρο άτομα υδρογόνου, πόση είναι αυτή η ενέργεια. Έτσι λοιπόν ουσιαστικά θα τη βρούμε σε κιλοτζάουλ ανά μόλ που συνήθως την εκφράζουμε στη χημεία για να μπορούμε να συγκρίνουμε τις ενέργειες ιοντισμού μεταξύ τους. Άρα 2,18 επί 10 στη μείον 21 επί τον αριθμό του Αβογκάντρο προς 1 και αντικαθιστώ την τιμή, οι οποίες βέβαια αυτές τις τιμές δίνονται στις εξετάσεις, επί 6,02 επί 10 στην 23η και αυτό κάνει περίπου 13 κιλοτζάουλ. Άρα μπορώ να πω ότι η ενέργεια ιοντισμού για το άτομο του υδρογόνου είναι περίπου 13 κιλοτζάουλ ανά μόλ και μπορεί να εκφραστεί και με την αντίδραση ότι το άτομο του υδρογόνου σε αέρια και θεμελιώδη κατάσταση μετατρέπεται σε κατιόν υδρογόνου σε αέρια κατάσταση, αποβάλλοντας ένα ηλεκτρόνιο και αυτή στην ουσία είναι η εJ1 και όπως θα δούμε αυτή η αντίδραση ουσιαστικά χαρακτηρίζεται ως ενδόθερμη αντίδραση και θα βρούμε και την μεταβολή ενθαλπίας της. Και στη συνέχεια ζητάει να βρούμε ποιο είναι το μήκος κύματος που πρέπει να χρησιμοποιηθεί. Άρα ισχύει ότι το ΔΕ είναι ίσο με την ενέργεια του φωτονίου, είναι ίσο με το H επί F, ίσον HC προς λάμδα, άρα το μήκος κύματος θα είναι σταθερά του Max Planck με ταχύτητα του φωτός προς το ΔΕ, προσοχή που αφορά για το ένα άτομο και αντικαθιστούμε. Άρα λοιπόν μπορώ να πω ότι το μήκος κύματος είναι 6,63 επί 10 στη μείον 34 επί 3 επί 10 στην 8η προς το ΔΕ που είναι 2,18 επί 10 στη μείον 18 και έτσι να βρούμε ουσιαστικά το μήκος κύματος σε αυτή την περίπτωση. Ουσιαστικά κάνοντας τις πράξεις, βέβαια να τονίσω ότι σε επίπεδο πανελλαδικών εξετάσεων μπορούμε να δώσουμε λίγο πιο τιμές των σταθερών λίγο αλλαγμένους ώστε να βγαίνει ακριβώς. Έτσι, άρα λοιπόν σε μια τέτοια περίπτωση θα το βρούμε αυτό περίπου 91,2 επί 10 στη μείον 9η μέτρα ή όπως συνηθίζεται και το εκφράζουμε το λάμδα ίσον 91,2 νανόμετρα. Μπορώ λοιπόν να πω το μήκος κύματος θα είναι, παρατηρήστε ότι όσο πιο μικρό το μήκος κύματος τόσο πιο μεγάλη ενέργεια, αυτή είναι που αντιστοιχεί στην μέγιστη τιμή στο ελάχιστο δηλαδή, άρα το λάμδα πρέπει να είναι μικρότερο από το 91,2 νανόμετρα. Πάμε λοιπόν να δούμε και την επόμενη ερώτησή μας. Είναι η ερώτηση 6.1 126 που αναφέρεται στη σελίδα 436 και αποτελούσε ένα από τα β' θέματα στις εξετάσεις του 2020. Εδώ μιλάει για ένα φούρνο μικροκυμάτων, όπου ουσιαστικά μαζεύονται ακτινοβολώντας το με μικροκύματα, απορροφώνται από το φαγητό και μετατρέπονται ποσοτικά σε θερμότητα 1,5 επί 10 15 και μας δίνει και το μήκος κύματος ακτινοβολίας και ζητάει το πλήθος των φωτονίων. Άρα μπορώ να πω ότι η ενέργεια αιωλική και σύμφωνα με τη θεωρία του Max Planck είναι ο αριθμός των φωτονίων επί την ενέργεια του φωτονίου. Άρα μπορώ να πω ότι η ενέργεια αιωλική που προσφέρει τον αριθμό των φωτονίων επί τη συχνότητα του φωτονίου και εδώ ουσιαστικά μας δίνει ουσιαστικά το μήκος κύματος, άρα με βάση θεμελιώδη δεξιοσχηματικής θα πω ότι είναι νι έτσι επί
H σε προς λάμδα. Άρα μπορώ να πω ότι το λάμδα είναι ο αριθμός των φωτονίων, είναι η ολική ενέργεια επί το μήκος κύματος σταθερά του Max Planck επί ταχύτητα του φωτός, και δεν έχω παρά να αντικαταστήσω τις τιμές. Ο αριθμός των φωτονίων θα είναι ίσον λοιπόν με η ενέργεια ολική είναι 1,5 επί 10 στην πέμπτη τζάουλ. Το μήκος κύματος μας το δίνει σε χιλιοστά, άρα 6,63 επί 10 στη μείον 3 σε μέτρα. Η σταθερά του Max Planck δίνεται 6,63 επί 10 στη μείον 34 και η ταχύτητα του φωτός δίνεται 3 επί 10 στην 8. Άρα λοιπόν από εδώ μπορώ να πω ότι έχω νη ίσον 10 στο τετράγωνο προς 2 επί 10 στη μείον 26, άρα νη ίσον 0,5 επί 10 στην 28, άρα το πλήθος του φωτονίου είναι 5, διαιρώ που απεσιάζουμε το 10, άρα διαιρώ επί 10 στην 27, άρα αυτό είναι το πλήθος ουσιαστικά. Σωστή λοιπόν απάντηση είναι οι 2 και η παραπάνω προφανώς είναι η αιτιολόγηση. Έτσι λοιπόν μπορούμε να δούμε τις ασκήσεις που διαπραγματεύεται κανείς στο πρώτο κεφάλαιο, και αυτή είναι μια πρώτη επαφή με το ατομικό πρότυπο του Bohr που μπορεί να μας καλύψει ουσιαστικά αρκετά κομμάτια. Ας δούμε λοιπόν την τελευταία μας άσκηση, την 6.130. Ερώτηση 6.130. Εδώ λοιπόν ζητάει στο α ερώτημα να υπολογίσουμε την ενέργεια που πρέπει να απορροφήσει το ηλεκτρόνιο ενός ατόμου του υδρογόνου και να πάει από τη θεμελιώδη στη δεύτερη διαγερμένη. Προσέξτε λοιπόν, η δεύτερη διαγερμένη είναι η νη ίσον 3, είναι η δεύτερη διαγερμένη, η πρώτη είναι η L. Μην κάνετε λάθος στις διαγερμένες από τις θεμελιώδεις. Και ζητάμε την ενέργεια του φωτονίου. Άρα λοιπόν θα βρούμε το δέλτα ε, το οποίο είναι ε3 μείον ε1. Άρα είναι ε1 προς 3 στο τετράγωνο μείον ε1. Άρα είναι ε1 τα μείον ε1. Θα τα κάνω ομώνυμα και θα πω το δέλτα ε είναι μείον 8 ε1 ένατα. Και όπως είπαμε προηγουμένως, εάν μας δίνει τα μεγέθη θα τα αντικαταστήσουμε. Στο β ερώτημα λοιπόν ζητάει πόσα φωτόνια χρειάζεται για την ίδια διέγερση για 4 γραμμάρια υδρογόνου. Αυτό το οποίο βρήκαμε εμείς αφορά το άτομο ενός υδρογόνου, άρα θα πρέπει να πούμε ότι ο αριθμός των ατόμων είναι η μάζα των ατόμων το 4 προς το AR του υδρογόνου, το οποίο δίνει την 1. Άρα ουσιαστικά είναι 4 προς 1 ίσον 4 φορές ο αριθμός του Αβογκάντρο. Αυτά είναι τα μόλ ατόμων του υδρογόνου. Άρα είναι 4 μόλ ατόμων υδρογόνου. Οπότε ο αριθμός των ατόμων του υδρογόνου είναι 4 φορές τον αριθμό του Αβογκάντρο. Τόσα φωτόνια χρειάζονται για την διέγερση 4 γραμμαρίων ατόμων υδρογόνου. Και στο γ ερώτημα μας λέει όταν το ηλεκτρόνιο επιστρέφει στα θεμελιώδη να υπολογίσουμε το μήκος κύματος κάθε πιθανής γραμμής. Εδώ να προσέξουμε ότι όταν κάνουμε τις πιθανές αποδιαγέρσεις ξεκινώντας από πάνω προς τα κάτω, η απόσταση μεταξύ των διαδοχικών σταθμών που τις εκφράζουμε μια γραμμούλα μεγαλώνει, όπως είπαμε και σε προηγούμενη ερώτηση, ή αντιστρόφως όταν πηγαίνουμε από τα κάτω προς τα πάνω η απόσταση μικραίνει εφόσον το ΔΕ μικραίνει. Άρα αυτό είναι ίσον 1, αυτή είναι ίσον 2, αυτή είναι ίσον 3, αυτή είναι η θεμελιώδη, αυτή είναι η πρώτη διαγερμένη και εδώ είναι η δεύτερη διαγερμένη. Εδώ δηλαδή είναι η K, η L και η M. Άρα έχουμε τις πιθανές μεταβάσεις. Από την 3 να πάει στη 2 και από τη 2 να πάει στην 1.
και η δεύτερη διαδρομή από την 3 να γυρίσει απευθείας στην 1. Άρα έχουμε εκπομπή 3 φωτονίων. Ας το ονομάσουμε 3-2, φωτόνιο 2-1 και φωτόνιο 3-1. Άρα λοιπόν έχουμε ουσιαστικά 3 γραμμές. Άρα έχουμε 3 διαφορετικές F. Άρα αυτόματα θα έχουμε 3 γραμμές στο φάσμα εκπομπής. Και στα να βρούμε το μήκος κύματος κάθε πιθανής γραμμής. Άρα πάμε στην πρώτη. Θα βρούμε, σημειώνουμε τη διαδρομία, το 3 στο 2. Βρίσκουμε πρώτα, όπως είπαμε, το ΔΕ, ε2 μείον ε3 μείον ε2. ε1 ένατα μείον ε1 τέταρτα, τα κάνω μόνιμα. 4 ε1 προς 36. Μείον 9 ε1 προς 36. Άρα το ΔΕ είναι ίσον με μείον 5 ε1 προς 36. Άρα η ενέργεια του φωτονίου είναι ίσο με το ΔΕ ίσον H επί F ίσον Hc προς λάμδα. Άρα μπορώ να πω το λάμδα είναι H επί σε προς το ε του φωτονίου. Άρα το λάμδα είναι σταθερά Max Planck ταχύτητα μείον 5 ε1 προς 36. Άρα μπορώ να πω ότι το λάμδα 3,2 θα είναι μείον 26 σταθερά του Max Planck ταχύτητα προς 5 φορές την ενέργεια στην πρώτη τροχιά και βρήκαμε το λάμδα 3,2. Με το ίδιο σκεπτικό θα βρούμε από την 2 στην 1 πρώτα το ΔΕ, το οποίο είναι ε2 μείον ε1 ίσον ε1 τέταρτα μείον ε1. Άρα κάνοντας ομώνυμα το ΔΕ θα είναι μείον 3 ε1 τέταρτα. Άρα μπορώ να πω κατευθείαν το λάμδα 2,1 θα είναι μείον ουσιαστικά 4 φορές σταθερά του Max Planck επί ταχύτητα προς 3 φορές το ε1. Και με το ίδιο σκεπτικό θα βρω από το 3 στο 1. Άρα το ΔΕ ίσον ε3 μείον ε1 ίσον ε1 ένατα μείον ε1. Άρα το ΔΕ είναι μείον 8 ε1 ένατα. Οπότε με το ίδιο σκεπτικό καταλήγω στον ίδιο τύπο. Το λάμδα 2 3,1 θα είναι ίσον με μείον 9 φορές σταθερά του Max Planck ταχύτητα προς 8 ε1. Και έτσι βρήκαμε ουσιαστικά τα μήκη κύματος των 3 γραμμών που έχουμε στο φάσμα εκπομπής κατά την αποδιέγερση από την ίσον 3 θεμελιώδη. Οπότε αν τυχόν μας δίνει νούμερο θα αντικαταστήσουμε. Γενικά συνήθως ζητάμε τελικούς τύπους και αυτές είναι 3 συχνότητες. Βρήκα το πρώτο, το γενικό τύπο και μετά αντικατέστησα χωρίς να κάνω τις υπόλοιπες πράξεις. Και εδώ ολοκληρώνω την ενότητα στο ατομικό πρότυπο του Bohr. Στο επόμενο μάθημα θα συνεχίσουμε με την σύγχρονη ατομική θεωρία. Ευχαριστώ πολύ και ελπίζω να βοήθησα. Γεια σας. Γεια σας. Συνεχίζουμε με το κεφάλαιο 6, το δεύτερο μέρος, με τη σύγχρονη ατομική θεωρία. Πάμε να δούμε την ερώτηση 6.1.22 που αφορά τον de Broglie και είναι θέμα πολλαπλής επιλογής στις πανελλαδικές εξετάσεις. Αναφερόμαστε σε 2 σωματίδια, αναφερόμαστε στο πρωτόνιο και στο ηλεκτρόνιο. Άρα θα εφαρμόσουμε 2 φορές τον τύπο de Broglie. Το μήκος κύματος που αντιστοιχεί στο πρωτόνιο είναι η σταθερά του Max Planck, τη μάζα του πρωτονίου επί την ταχύτητα του πρωτονίου. Και το εφαρμόζουμε και στο δεύτερο σωματίδιο που είναι το ηλεκτρόνιο. Οπότε το μήκος κύματος που αντιστοιχεί στο ηλεκτρόνιο ίσον πάλι με τον ίδιο τρόπο και διαιρούμε κατά μέλη.
Ας είναι πολλαπλή επιλογή, θα πρέπει να κάνουμε την προσπάθεια, γιατί ρισκάρουμε το να το επιλέξουμε χωρίς να κάνουμε τις πράξεις. Και είναι κρίμα γιατί είναι αρκετά τα μόρια. Μάζα πρωτονίου επί Β πρωτονίου. Μάζα ηλεκτρονίου επί Β του ηλεκτρονίου. Με δεδομένο ότι η ταχύτητα του πρωτονίου είναι ίση με την ταχύτητα του ηλεκτρονίου, καταλήγουμε ότι το μήκος κύματος που αντιστοιχεί στο πρωτόνιο προς το μήκος κύματος που αντιστοιχεί στο ηλεκτρόνιο είναι 1 προς μάζα πρωτονίου, 1 προς μάζα ηλεκτρονίου, άρα είναι μάζα ηλεκτρονίου προς μάζα πρωτονίου. Δίνεται όμως ότι η μάζα του πρωτονίου είναι 1836 φορές η μάζα του ηλεκτρονίου. Άρα καταλήγουμε λάμδα πρωτονίου προς λάμδα ηλεκτρονίου ίσον μάζα ηλεκτρονίου προς 1836 φορές η μάζα του ηλεκτρονίου, και η τελική σχέση είναι ότι το μήκος κύματος του ηλεκτρονίου είναι 1836 φορές το μήκος κύματος του πρωτονίου. Άρα σωστή είναι η πρόταση Α. Εδώ να δούμε μια επισήμανση. Από την πρώτη λυκείου, όταν έχουμε ένα άτομο και γνωρίζουμε ουσιαστικά το μαζικό του αριθμό, η μάζα του ατόμου μπορούμε να πούμε προσεγγιστικά ότι είναι ίση περίπου με το γινόμενο του μαζικού αριθμού επί τη μάζα του πρωτονίου, εφόσον η μάζα του πρωτονίου και του νετρονίου είναι περίπου ίσες και η μάζα του πρωτονίου και του νετρονίου είναι πολύ μεγαλύτερη από τη μάζα του ηλεκτρονίου. Το ίδιο θα συμβεί και όταν έχω ένα ιόν, είτε κατιόν είτε ανιόν, ότι η μάζα του ιόντος είναι πάλι α επί τη μάζα του πρωτονίου. Το ίδιο θα συμβεί και όταν έχω ένα ανιόν, που σημαίνει ότι η μάζα του ιόντος, στην περίπτωση που θέλουμε να εφαρμόσουμε για ένα ιόν όπως ας υποθέσουμε το σωμάτιο α, που είναι οι πυρήνες του ηλίου, είναι α επί τη μάζα του πρωτονίου. Συνεχίζουμε μια δεύτερη ερώτηση. Την ερώτηση 6.1.26, που είναι μια ερώτηση που είχε πέσει στον Πανελλήνιο Μαθητικό Διαγωνισμό Χημίας, η οποία ουσιαστικά αφορά την εξίσωση του Στρέντιγκερ και λέει ότι ουσιαστικά σε μια θέση α η τιμή του ψ από το ατομικό τροχιακό κυματοσυνάρτηση προκύπτει ότι η λύση εξίσωσης Στρέντιγκερ είναι ίσον με μείον 0,1 και στη θέση β η ψ β είναι ίσον με 0,3 και ύστερα ουσιαστικά να συγκρίνουμε τις πιθανότητες να βρεθεί το ηλεκτρόνιο στη θέση α και στη θέση β. Έτσι έχουμε λοιπόν την α θέση και β θέση, οπότε η πιθανότητα δίνεται από το ψ τετράγωνο, άρα ψ τετράγωνο ίσον με το 0,01 και το ψ β τετράγωνο ίσον με το 0,09. Άρα η πιθανότητα στο β είναι 9 πλάσια από το α ή στο α είναι υπό 9 πλάσια από τη θέση β. Επομένως, σωστή είναι η πρόταση δ, που λέει ότι ουσιαστικά η πιθανότητα να βρεθεί στη θέση α είναι υπό 9 πλάσια από στη θέση β. Πάμε λοιπόν να δούμε μια επόμενη ερώτηση που αφορά τους κβαντικούς αριθμούς και τις σχέσεις μεταξύ τους. Να δούμε λοιπόν την 6.1.109. Η ερώτηση 6.1.109
έχει να κάνει με τι εκφράζει η τετράδα για ένα ηλεκτρόνιο σύμφωνα με την εκφώνηση, μια και όπως θα δούμε η ταυτότητα ενός ηλεκτρονίου είναι μια τετράδα κβαντικών αριθμών, είναι 4, 1 μείον 1 συν 1 δεύτερο, και θέλουμε να δούμε τι χαρακτηρίζει αυτό το ηλεκτρόνιο και να λύσουμε τις πληροφορίες. Άρα από εδώ καταλαβαίνουμε ότι η τιμή του κύριου κβαντικού αριθμού είναι 4, η τιμή του δευτερεύοντα ζυμωθειακού κβαντικού είναι 1, η τιμή του μαγνητικού κβαντικού αριθμού μείον 1 και η τιμή του μαγνητικού αριθμού του σπιν είναι συν 1 δεύτερο. Άρα μπορούμε λοιπόν να πούμε ότι το δεδομένο ηλεκτρόνιο βρίσκεται στη στιβάδα 1 εφόσον τον ίσον 4, χρηστική έννοια, βρίσκεται στην υποστιβάδα 4π εφόσον τον είναι 4 και το L ίσο με το 1, χρηστική και αυτή η έννοια, ότι βρίσκεται, και αυτή είναι η πραγματική έννοια, σε τροχιακό 4π εφόσον τον ίσον 4, το L ίσον 1 και το μη L ίσο με το μείον 1 σύμφωνα με το συμβολισμό που έχει το σχολικό βιβλίο και έχει δεξιόστροφο σπιν σύμφωνα πάλι με τη σύμβαση που έχει το σχολικό βιβλίο εφόσον το μη S ίσο με το συν δεύτερο ή όπως λέμε ή σπιν προς τα πάνω. Και έτσι μπορώ να προσδιορίσω τα χαρακτηριστικά του ηλεκτρονίου με βάση τη τετράδα των κβαντικών αριθμών. Πάμε στην επόμενη ερώτηση, που είναι η ερώτηση 6.1.110, όπου εδώ πέρα μου δίνει κάποιες περιπτώσεις κβαντικών αριθμών να βρούμε το τι εκφράζουν. Α, η πρώτη είναι τον ίσον 1, άρα τον ίσον 1 εκφράζει τη στιβάδα K. Η δεύτερη περίπτωση, η διάδα νη ίσον 2 και L ίσον 1, εκφράζει μία υποστιβάδα, την υποστιβάδα 2π. Πάμε στον τρίτο συνδυασμό, νη ίσον 3 και L ίσον 2, όπου εκφράζει την υποστιβάδα 3D. Να θυμίσουμε ότι η υποστιβάδα χαρακτηρίζεται με βάση τις τιμές του L και είναι ανεξάρτητη από τον N. Η δέλτα περίπτωση που αναφέρει τον ίσον 4 και το L ίσον 3, άρα αυτός ο συνδυασμός εκφράζει την υποστιβάδα 4F. Πάμε στην ε περίπτωση, όπου έχουμε την τριάδα νη ίσον 4, L ίσον 1 και μία L ίσο με το συν 1. Άρα αυτή η τριάδα εκφράζει ένα ατομικό τροχιακό της υποστιβάδας 4π και εφόσον το μη L ίσο με το 1 σύμφωνα με το σύμβολο του σχολικού βιβλίου θα είναι το ατομικό τροχιακό 4π. Πάμε στην έκτη περίπτωση. Έχουμε πάλι μία τριάδα νη ίσον 5, L ίσον 3 και μία L ίσο με το μείον 3. Άρα αυτό εκφράζει ένα ατομικό τροχιακό 5F που αντιστοιχεί, χωρίς βέβαια να υπάρχει αντίστοιχο συμβολισμό σχολικό βιβλίο, που αντιστοιχεί σε μία L ίσο με το μείον 3.
Έβδομη περίπτωση, έχουμε μια τετράδα, νη ίσον 6, L ίσον 1, μία L ίσον με το 0 και μία S ίσον με το μείον 1 δεύτερο. Αυτή η τετράδα εκφράζει ένα ηλεκτρόνιο που βρίσκεται στη στιβάδα P, στην υποστιβάδα P, συγκεκριμένα την 6P, και σε ατομικό τροχιακό 6PZ και έχει αριστερόστροφο spin, πάλι σύμφωνα με τη σύμβαση του σχολικού βιβλίου. Και τέλος έχουμε την ερώτηση ήτα, όπου πάλι δίνεται μια τετράδα, νη ίσον 4, L ίσον 2, μία L ίσον με το μείον 2 και μία S ίσον με το συν δεύτερο. Άρα αυτή η τετράδα εκφράζει τα χαρακτηριστικά για ένα ηλεκτρόνιο, το οποίο βρίσκεται στη στιβάδα N εφόσον τον ίσον 4, στην υποστιβάδα D και σε ατομικό τροχιακό 4D με μία L ίσο με το μείον 2 και έχει δεξιόστροφο spin. Εφόσον το μη S είναι ίσο με το συν 1 δεύτερο. Αυτή είναι η απάντηση στην ερώτηση 6.110. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Είναι η ερώτηση 6.1. 6.111. Εδώ μας ζητάει να βρούμε τους κβαντικούς αριθμούς που χαρακτηρίζουν α. Τη στιβάδα L. Μία στιβάδα χαρακτηρίζεται από τιμή του κύριου κβαντικού αριθμού, άρα νη ίσο με το 2. Β, την υποστιβάδα 4D. Υποστιβάδα χαρακτηρίζεται από μια διάδα κβαντικών αριθμών νη L, που είναι το νη εδώ πέρα είναι 4 και το L ίσο με το 2. Το Γ ζητάει να εκφράσουμε την κβαντικούς αριθμούς που εκφράζουν το τροχιακό 3PZ, άρα εδώ έχουμε μία τριάδα που είναι νη ίσον 3, L ίσον 1 και μία L ίσο με το 0. Ερώτηση δέλτα στην περίπτωση αυτή, όπου έχουμε ένα τροχιακό της υποστιβάδας 5F. Άρα λοιπόν εκφράζεται από μία τριάδα, όπου το νη ίσον 5, το L ίσον 3 και το μη L είναι μείον 3 ή μείον 2 ή μείον 1 ή 0 ή συν 1 ή συν 2 ή συν 3, ένα από αυτά τα τροχιακά. Και τέλος, έχουμε ένα ηλεκτρόνιο τροχιακού 4PH, άρα εκφράζεται από μία τετράδα που είναι νη ίσον 4, L ίσον 1
μία λύσουμε με το 0 και μία S είναι συν 1 δεύτερο ή μείον 1 δεύτερο, δεν ξέρουμε ποιο είναι το σπιν του. Αυτή είναι η ερώτηση 6.1.111, η τελευταία στην περίπτωση της σύγχρονης ατομικής θεωρίας, και θα περάσουμε στην περίπτωση στην ενότητα της ηλεκτρονιακής δόμησης.